Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του Chuck Toys. Είμαι ο Κωνσταντίνος και σήμερα θα παρουσιάσουμε το πρώτο μας αγώνα μπάσκετ και μετά ακολουθεί αγώνας ποδοσφαίρου και μπάσκετ, ο οποίος είναι ο τελικός Ελλάδα-Κροατία, όπου φυσικά έχει κράσει η Ελλάδα, ναι φυσικά, του προολυμπιακού τουρνουά. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Πάμε, Παγιάννης. Το rebound το παίρνουν αρχικά οι Κροάτες. Παπαγιάννης για τρεις, ναι ρε φίλε. Είμαστε φοβεροί. Πεζόνια. Highlights φυσικά. Wow. Papagiannis for 2 threes in the first quarter on my bingo card coming in. Disappointment for Latvia. That's going to be a tough one to get over for the team in the Baltics. The rest of your basketball. Ο Walkup κλέβει. Καλάθης και Παπαγιάννης στον αέρα καρφώνει. Ωραία φίλε. Croatia has had their most success. See Walkup with the steal there. Great push by Kalathis. Πώς το σκόρ κάνει αυτό έτσι. Γιάννης, Γιαννάρας. Ανάμεσα σε αυτόν που πήγαινε να το παίξει NBA, το νούμερο 40, το όνομά δεν θυμάμαι, αλλά γενικά ήταν πολύ τυχερό. Αλλά πήγαινε να το παίξει επίπεδο Γιάννη αυτό. Το βάζουν πάλι Κροάτες, Ελλάδα, με Γιάννη. Ο Γιάννης και φυσικά το βάζει. Ο Γιάννης, να πούμε, παρότι δεν ήταν η μέρα του, γιατί την προηγούμενη μέρα είχε παίξει με τους Κροάτες, έβαλε καμιά 20 πόντους και έπαιξε πάρα πολύ καλά με τους Σλοβαίνους. Γιάννης Καλάθης. Καλάθης. Τριπλάρι και μόνος του το βάζει. Όπως θα έλεγε και εκείνος Αντού Ταλέρ, με τη διαφήμιση που ίσως έχετε δει στα βίντεο μας. Προειδεσκόψιμο. Ναι. Γιάννης. Αλλά ξαναπαίρνουν φοβερή φάση. Μήτογλου. Από κοντά και το βάζει φυσικά. Walkup Μήτογλου. Σουτάρι δεν προλαβαίνει ο Μήτογλου και αυτός παίξει καλά. Καλά. Ναι. Καλάθης, Παπαγιάννης φυσικά κινημένα. Θα κάνει όλα και σε φέρει ο Παπαγιάννης. Ο ψηλός ομάδα μας. Όπως λέγανε οι παλιά, να ταΐσουν το ψηλό. Και αυτό ακριβώς πρέπει να ψάξουμε να ταΐσουμε το ψηλό, έτσι ώστε να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Όπως το όταν οι κοντοί δεν μπορούν, ταΐσουμε τους ψηλούς. Ταΐσουμε τους ψηλούς. Καλά αυτό. Μόλις πήρε την μπάλα καλά της εδώ μεταξύ, σύμπτος. Λαρετζάκη, σουτάρι και φυσικά το χτύπημα της κόντρας, της κόμπρας του Λαρετζάκη μόνο. Για να δούμε τι θα κάνει. Μόνος του, με το Λαρετζάκη μπροστά, Walkup. Πιάνει την μπάλα. Ζώντα έχει πάρει πάρα πολύ μαζί μας, έτσι, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ούτε εγώ. Γιατί το κάνει αυτό κάθε φορά. Θέλει να αποδείξει κάτι νομίζω. Κάτι θέλει να αποδείξει, αλλά τι. Γιάννης και φυσικά το τρίποντο του τρίποντο. Παραλίγο. Είχαμε ωραίο ευνηδιασμό πριν. Ωραία. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το κάνει φυσικά. Γιάννης. Τροφοδοτεί. Παραλίγο. Παραλίγο με Πάρτι πρώτη. Και μετά ο NBA. Greek Freak. Για να μην λέτε. Πάρτι. Ήταν μικρό τα πουλα, αλλά... Γράψτε μας σχόλια, κρατήστε το λεπτό ποιος σας άρεσε, τέλος πάντων, και γράψτε το μας σχόλια. Τολιόπουλος, Πιστολιόπουλος, μπαίνει μέσα, σουτάρει και μέσα. Μεγάλε. Τολιόπουλος. Τολιόπουλος πίσω, τροφοδοτεί Παπαγιάννη και μέσα τρίποντο. Αν και άμα το προσέξουμε τώρα, οι πόντοι πηγαίνουν... Κοίτα, Τολιόπουλος. Τολιόπουλος, Πιστολιόπουλος. Προχτές δεν είχε βάλει ένα 6,5 μέτρα, όχι 6,5, 8,5 μέτρα.
Στο Ελλάδα-Σλοβενία. Διαφημίσεις. Πάμε, εντάξει, καλά. Πάμε. Έλα. Sorry γι' αυτό. Λοιπόν, για πάμε. Οπ. Ωραία. Τάξε, παιδιά. Φάγαμε. Καλά φάγαμε. Και ήταν να σημειώσω εδώ το δεύτερο ή τρίτο φάουλ του Καλάθη για το μάτς. Καλάθης. Παπαγιάννης το τρίτο, τέταρτο τρίποντο που μετράω στη σειρά. Είναι τριποντάκες ο Παπαγιάννης. Πολύ. Να αναφέρω εδώ ότι στο τελευταίο μας φιλικό υπήρξε ο τραυματισμός του Στολιόπουλου, αλλά έπαθε θλάση, αλλά θα προλάβει κανονικά τους Ολυμπιακούς αγώνες, δεν αγωνόμαστε, όπου θα τους δούμε μαζί φυσικά με το Chuck Toys. Καλά. Είναι 6-40, πολύ κοντά. Καλάθης. Παπα-Νικολάου, ωραίος! Μια πολύ καλή μέρα για τον Παπα-Νικολάου, μας έδειξε τι παίκτης είναι, γιατί είναι παίκτης αξίας. Αυτό το Λιόπουλος το έβαζε, εκείνος τι να κάνει. Πάμε τρίτο. Walk-up, ριτ περίοδος και μέσα Σμιθ και Ζώνα, Σάρι, Ντρέντζακ, Ζούμπακ. Ο Ζούμπακ δεν είναι ο NBA. Και αυτός είναι. Ο Παπα-Νικολάου περιμένει πάσα, αλλά ο Καλάς το κάνει μόνος του. Very patient. It's almost like they kind of lulled Greece to sleep there. Το έχει δηλώσει και ο προπονητής μας ο Σπανούλης ότι η μπάλα θέλει να πηγαίνει σε όλους και δεν στηριζόμαστε όπως παλιά στον Γιάννη. Ο Γιάννης είναι ένας παίκτης που μας βοηθάει πάρα πολύ, αλλά δεν στηριζόμαστε πάνω του, γιατί άμα στηριζόμασταν 100% πάνω του, δεν θα μπορούσαμε να τα καταφέραμε. Νικόλας, συμφωνείς να μην πηγαίνει το παιχνίδι μόνο στον Γιάννη και να πάρει τους άλλους παίκτες? Φυσικά ο Γιάννης είναι ο Έλληνας φαινόμενο, αλλά πρέπει να παίζει όπως παίζει τώρα. Επιθετικό! Ειδικά άμα θυμάσαι μπαμπά, και στο μουντομπάσκετ πέρσι και στο Euro πρόπερσι. Καλαθάρο Καλάθης. Δεν το Λιόπουλος. Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου, τον το Λιόπουλο νόμιζε. Το γνωστό παρεβάλλε. Μπροστά στο Μίτογλου, δεν τα καταφέρνει. Και στο Euro και στο μουντομπάσκετ, απόψη μου ότι δεν πήγαμε καλά, όσο θέλαμε να φτάσουμε τουλάχιστον, επειδή βαζόμασταν στο Γιάννη. Καλά, στο μουντομπάσκετ δεν έπαιζε, αλλά πιστεύω ότι η φετινή ομάδα είναι η τέλεια ομάδα για να νικήσουμε. Τώρα ο Κώστας δεν ξέρουμε αν θα προλάβει τους Ολυμπιακούς. Εσύ τι λες, θα τους προλάβει? Ο Αντετοκούμπο, Κώστας. Νομίζω ότι ό,τι γράψαμε, ναι, θα τους προλάβει. Ενώ μας βλέπετε να κοινώ εγώ και βάλια τέτοια, αλλά είναι μπροστά οι κάμερες, ένα συστημά με κάμερες. Σουτάρει μόνο στο NBA και μέσα. Τι άλλο θα περιμένει κάποιος από ελεύθερο NBA σε σουτ? Καλάθης. Γιάννης. Μόνος του το κάνει φυσικά. Το σημείο του, όπως και πει και εσύ, τον έχουμε δει πολλές φορές να βαράει από εκεί. Ο Παπα-Νικολάου περιμένει πίσω. Όμως τροφοδοτεί το Παπαγιάννη. Σουτάρει και πέμπτο τρίποντο στη σειρά. Τι έχει κάνει σήμερα ο άνθρωπος? Okay, it's still possible. You're down 10. There's Jack. That's good. Στα 5-77 είμαστε πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά. Νομίζω έχει τελειώσει. Είναι πολύ καλά, Your big players, they come to play at the maybe as well if you would have liked. 5-14, but Γιάννης, έλα. Γιάννης. Με ταμπλό. Vasilis Spanoulis, who played in that last Greece team to play at the Olympics in 2008.
is now at the controls. Και ναι, κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός. Η Ελλάδα πήρε το εισιτήριο για το Παρίσι. Τα λέμε εκεί. Δεν μου λες πώς πήγε? Πολύ καλά. Κι εγώ έτσι νομίζω. Λοιπόν, τα λέμε στο Παρίσι, βέβαια όχι φυσικά το επόμενο βίντεο, από 20 Αυγούστου και μετά. Είχαμε ακόμα ένα βίντεο, το προηγούμενο. Ελλάδα-Σλοβενία. Πάμε να το δούμε. Θα το δείτε κι εσείς, τώρα θα το ανεβάσουμε. Με μοντάζ τέτοια, τα ξέρετε. Σας τα έχω πει πολλές φορές. Νικόλα, από σένα, από εμάς. Να περνάτε καλά, ήμασταν το Chuck Toys. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι φυσικά. Καλή δροσιά επιτέλους κάποια στιγμή. Να δούμε... Καλά μπάνια. Να δούμε και το τελικό του Euro τι θα γίνει. Καλό μπάσκετ για καλό ποδόσφαιρο. Και το Chuck Toys θα είναι εδώ Και για το Παρίσι. Καλή ξεκούραση. Τα ξαναλέμε στο Παρίσι και φυσικά διάμεση πολλά βίντεο, εντάξει, τα ξέρετε. Γεια σας!